Σε κάτι εντελώς διαφορετικό τώρα, μονοθέσια αυτοκίνητα τύπου Φόρμουλα σχεδίασαν και κατασκεύασαν φοιτητές του Πανεπιστημίου Πατρών, οι οποίοι συμμετέχουν στο διεθνή διαγωνισμό Formula Student που πραγματοποιείται στη Μεγάλη Βρετανία. Τα προηγμένης τεχνολογίας αυτοκίνητα παρουσιάστηκαν από τους ίδιους τους φοιτητές στο ανοιχτό κολυμβητήριο του ΟΑΚΑ. Είναι σχεδιασμένα για να τρέχουν σε κλειστή πίστα, πιάνουν υψηλές ταχύτητες και έχουν κατακτήσει διακρίσεις σε διεθνή διαγωνισμό. Τα καλά στοιχεία αυτού του μονοθεσίου είναι το πάρα πολύ μικρό του βάρος, που είναι και το βασικότερο όλων. Έχει έναν αρκετά καλό κινητήρα με καλή ροπή και με καλή απόκριση. Η πρώτη εμπειρία σου είναι όταν πήγαμε για πρώτη φορά στο διαγωνισμό, όπου είδαμε τα άλλα αυτοκίνητα αρχικά πώς είναι, τα είδαμε να τρέχουν, μιλήσαμε με φοιτητές από άλλα πανεπιστήμια. Το σασί των μονοθέσιων αυτοκινήτων έχει κατασκευαστεί από ανθρακονήματα, υλικό που χρησιμοποιείται από όλα τα αυτοκίνητα στη Φόρμουλα 1. Δείχνει το δυναμισμό και του Ελληνικού Πανεπιστημίου, αλλά δείχνει και το δυναμισμό των φοιτητών μας, που καταφέρνουν με σχετικά μικρά μέσα να πετυχαίνουν τέτοιου είδους συμμετοχές και διακρίσεις. Και με τα δύο μονοθέσια αυτοκίνητα τύπου Φόρμουλα, οι φοιτητές του Πανεπιστημίου Πατρών διακρίθηκαν στο διεθνή διαγωνισμό στην Αγγλία, παίρνοντας την πρώτη θέση το 2003 και το 2006. Το 2008 η ομάδα σκοπεύει να συμμετάσχει και πάλι στο διεθνή διαγωνισμό.